Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 30 Οκτωβρίου του 2023. Θα ξεκινήσουμε με τα σχόλιά μας. Πρώτα απ' όλα, ξέρετε, στον καιρό υπάρχει μια περιοδικότητα. Δηλαδή, συγκεκριμένες περιόδους του χρόνου έχουμε κάποια καιρικά φαινόμενα. Για παράδειγμα, κάποια στιγμή μελετούσα εκεί στο προξενείο διάφορα ζητήματα και όταν είχε φτάσει η γιορτή του Αγίου Αντωνίου, πότε είναι, κάποτε το Γενάρη, Φλεβάρι, διάβασα σε μια τουρκική εφημερίδα μια είδηση επετειακή, ας πούμε, που έλεγε ότι μιλούσε για την φουρτούνα του Αγίου Αντωνίου, Αγιαντών Φουρτουνασέ, την έλεγαν οι Τούρκοι, έμεινε το όνομα, που τότε πήγαινε ένα αποβατικό τουρκικό που πήγαινε έμφορτο από τον ναύσταθμο της Φώκιας, ερχόταν προς τη Σμύρνη νομίζω, κάπου το βρήκε εκεί, έβγαινε από τον κόλπο της Σμύρνης και πήγαινε σε μια περιοχή, κάπου εκεί το βρήκε η φουρτούνα του Αγίου Αντωνίου, βυθίστηκε άφτανδρο, είχε και πυροβόλα πάνω και οχήματα και με 30 τόσους νεκρούς αν θυμάμαι καλά. Αγιαντών Φουρτουνασέ, τι σημαίνει? Ότι υπάρχει μια περιοδικότητα. Επίσης, 28 Οκτωβρίου θυμάμαι, κάποια στιγμή ήμασταν νομίζω δευτεροετής, μας δώσαν τριήμερη άδεια από την Ευελπίδων, είπα να πάω στο χωριό με το λεωφορείο και διανυκτερεύσαμε μια βραδιά, το Αγίου Δημητρίου ήταν η παραμονή, στο Λαχανά, τότε ήταν ο παλιός ο δρόμος γιατί είχε μισό μέτρο χιόνι. Και σκέφτηκα ότι το ίδιο ήταν και το 1940, τα χιόνια, τα θυμάστε έτσι. Πού βρισκόμαστε τώρα, πού πήγε αυτή η περιοδικότητα? 27, Δημήτρη, 28 Οκτωβρίου, 29-30, το θερμόμετρο πάει 27-28-30 βαθμούς, έτσι. Τι γίνεται? Τώρα κάτι συμβαίνει με το κλίμα τώρα, δεν μπορεί, εγώ δεν λέω ότι πρέπει να παρασυρθούμε και να λέμε το ένα και το άλλο, αλλά τουλάχιστον όμως να μην αρρούμαστε και την πραγματικότητα. Δεν γίνεται τώρα οι θάλασσες και οι παραλίες να είναι γεμάτες κόσμο. Κάτι γίνεται, πρέπει να προβληματιστούμε. Λοιπόν, σε σχέση τώρα με το βιβλίο της ιστορίας, νομίζω της πέμπτης, όχι της γλώσσας, της πέμπτης δημοτικού είναι αυτό. Η αλήθεια είναι ότι το ζήτημα το ανέδειξε ο Νατσιός, ο Δημήτρης Νατσιός, και μάλιστα με αρθρογραφία πριν από 5-6 χρόνια του εκδώσαμε και ένα βιβλίο, το Γράμματα Σπουδάματα, εδώ. Δεν σας το δείχνω τώρα, μην κάνουμε και διαφήμιση, αλλά θέλω να αποκαταστήσω, γιατί ορισμένοι γράψατε, άρα το ανέδειξε ο Δημήτρης Νατσιός ως δάσκαλος και ως αρθρογράφος. Προχθές έκανε την ερώτηση στη Βουλή και είχαμε αυτήν την ανεδέστατη και αήθη απάντηση της κυρίας Δόμνας Μιχαηλίδου, πώς τη λένε, Υφυπουργός Παιδείας, τι είναι, στο πρόσωπό του. Πιστεύω όμως ότι το πιο αποτελεσματικό θα ήταν στην αρμόδια Επιτροπή Παιδείας, πρέπει να υπάρχει στη Βουλή. Τι στο διάλογο, δεν έχουμε Επιτροπή Παιδείας? Το σημαντικότερο θέμα, να κληθεί εκεί. Δεν ξέρω αν ο συγγραφέας, μπορεί κάπου να βρέθηκε αυτό και μπορεί να μην φταίει ο συγγραφέας. Φταίει αυτός που το ενέταξε στη διδακτική ύλη. Έτσι, δεν λέμε να περιορίσουμε τους ανθρώπους να γράφουν ό,τι θέλουν, ας γράφουν ό,τι θέλουν. Αν όμως ο συγγραφέας ήταν μέλος της ομάδας του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, ποιοι τα γράφουν αυτά, τότε πρέπει αυτός, αν επαναλαμβάνω, είναι ένας συγγραφέας που έγραψε κάτι επειδή έτσι του αρέσει και αυτό θεώρησαν ότι πρέπει να το πάρουν να το εντάξουν, ο συγγραφέας δεν έχει καμιά δουλειά να κάνει τη δουλειά του και να γράφει ό,τι θέλει. Η ευθύνη αρχίζει και γίνεται πολιτική από τότε που αυτό το επέλεξαν να ενταχθεί ως μάθημα γλώσσας, που μέσα από τη γλώσσα περνούν τα πάντα, ξέρετε. Και εκεί να αποδοθούν ευθύνες, διοικητικές ευθύνες και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, σε όποιους το ενέταξαν. Γιατί τους κρύβουν αυτός, μπορείτε να μου πείτε? Ποιος είναι αυτός? Κάποιος έβαλε την υπογραφή του. Ποιος είναι αυτός? Πρέπει να ξέρει ο ελληνικός λαός. Να το επιβληθεί μια καμπάνα, ό,τι προβλέπεται από τον νόμο, τέλος πάντων, είτε από τα υπηρεσιακά,
και ο επόμενος να είναι πιο προσεκτικός, γιατί ποιος είναι ο στόχος. Δεν θέλω να το πω τώρα και σε προσωπικό πόσοι έρχονται εδώ και μου λένε, δεν θέλω. Αλλά όταν προβάλλονται άτομα τα οποία με τις πράξεις τους έχουν γίνει πρότυπα είτε πατριωτισμού, είτε εντιμότητας, είτε αγωνιστικότητας, τότε τους δυσκολεύουν. Γι' αυτό θέλουν να περνάνε τα μηνύματα ότι το 1940 οι Έλληνες τα έκαναν πάνω τους από το φόβο τους, πήγαν να βγάλουν λεφτά, φιλοτομαρισμός από την τράπεζα, κρύφτηκαν στα υπόγεια και εγώ άμα είναι έτσι δεν θέλω να γίνω άντρας. Τι μηνύματα δίνουμε στα Ελληνόπουλα δηλαδή? Τα αντίθετα από αυτά που έκαναν οι προγονείς μας. Μα αυτό θέλουν. Θέλουν να συνθλίψουν και να εξαλείψουν την ελληνική, εθνική, πατριωτική συνείδηση των Ελλήνων, που όμως αυτή η συνείδηση δεν τη δικαιούται και δεν πρέπει να τη διεκδικεί κανένας ιδεολογικός χώρος. Ξεκινά από τη μια μεριά και φτάνει μέχρι την άλλη, που δεν με νοιάζουν, δεν τα δέχομαι εγώ αυτά, αλλά εν πάση περιπτώσει, αφού τα δέχεται ο κόσμος, που ξεκινά από την αριστερά και φτάνει μέχρι τη δεξιά. Όλοι το 1940 έδειξαν ότι ασχέτως των ιδεολογικών διαφορών, όταν πρόκειται για τα ζητήματα των συνόρων, της πατρίδας, της εδαφικής ακεραιότητας, εκεί είμαστε ενωμένοι. Αυτό δεν θέλουν λοιπόν. Όχι μόνο ενωμένοι, και αποφασισμένοι να τα βάλουμε με τα 7 εκατομμύρια αλόγες, και είδατε τι έπαθαν οι Ιταλοί. Δεν θέλουν τέτοια μηνύματα. Και τότε πώς θα δώσουμε τα μηνύματα? Όχι, δεν θέλουν να δίνουν τέτοια μηνύματα για να μην γεννιόνται αγωνιστές όπως αυτοί του έπους του 40. Τότε πώς θα δώσουμε τα μηνύματα στην Τουρκία των 80 εκατομμυρίων? Ίσα ίσα στις 28 Οκτωβρίου αυτό έπρεπε να δείχνουμε. Ερντογάν, κάτσε καλά, γιατί κοίτα τι έπαθε ο Μουσολίνι, άλλωστε του μοιάζεις κι εσύ. Εντάξει, του μοιάζει, μην ανησυχείτε, του μοιάζει. Και του Χίτλερ και του Μουσολίνι του μοιάζει. Του Χίτλερ πιο πολύ στη φάτσα αρχίζει και του μοιάζει. Λοιπόν, πώς θα του δώσουμε τα μηνύματα όταν λέμε ότι τα κάναμε πάνω μας? Δεύτερο θέμα. Το θέμα αυτό με την μη κυβερνητική οργάνωση Solidarity Now και τα 2 και εκατομμύρια που πήρε από το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής. Λοιπόν, είχαμε κάνει μια αναφορά χθες για τη Solidarity Now, η οποία πήρε 2, τόσο εκατομμύρια ευρώ από το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής για ένα πρόγραμμα, τέλος πάντων. Ασφαλώς θα είχαμε ακυρώσει τους εαυτούς μας αν λέγαμε ότι δεν πρέπει η κοινωνία των πολιτών να είναι ζωντανή, να είναι παρούσα, να βοηθάει. Όμως δεν μιλάμε εδώ γι' αυτό. Η εταιρεία αυτή, η ΜΚΟ, ανήκει στον Σόρος. Ακούστε, έχω στα χέρια μου, όταν υπογράφηκε η Συμφωνία των Πρεσπών, μετά από λίγα λεπτά, ανήρτησε ο Τζορτζ Σόρος τον χάρτη της Μεγάλης Μακεδονίας, πανηγυρίζοντας για τη Συμφωνία των Πρεσπών. Και αφού έγινε της Πόπης από κάτω, ποια ήταν αυτή η Πόπη δεν ξέρω, αφού έγινε της Πόπης, μετά από λίγο το μάζεψε. Το κόψα όμως και το έχω. Δηλαδή ένας άνθρωπος, ο οποίος επιβουλεύεται τα εθνικά μας συμφέροντα. Για παράδειγμα, με τα Σκόπια. Μεγάλη Μακεδονία είπαμε. Αν είπα Αλβανία είναι λάθος. Μεγάλη Μακεδονία με τα εδάφη της Ελλάδας προσαρτημένα σε χάρτη. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, ξέρουμε ότι δουλεύει και με την Αλβανία και τα δικά του. Εν πάση περιπτώσει, αποδείχθηκε με τον χάρτη που ανήρτησε ότι επιβουλεύεται τα εθνικά μας συμφέροντα. Είναι δυνατόν να δουλεύουν με αυτόν τον άνθρωπο επιφανείς Έλληνες? Θα σας διαβάσω ποιο είναι στο Διοικητικό Συμβούλιο, και να τον πληρώνουμε και από πάνω, να δίνουμε δηλαδή λεφτά των Ελλήνων φορολογουμένων για αυτή τη ΜΚΟ. Συγγνώμη, είναι λογικό αυτό? Και δεν υπάρχει ντροπή καθόλου. Από ό,τι διάβασα μέχρι πριν λίγα χρόνια ήταν και η ξαδέρφη του Πρωθυπουργού. Φαίνεται από αντιδράσεις έφυγε. Μέχρι πέρσι, προπέρσι, μέχρι το 19 ήταν εκεί στη Solidarity Now με τον Σόρος. Τώρα προσέξτε, στο Διοικητικό Συμβούλιο είναι ο κύριος Ζαβός, Στέλιος Ζαβός. Δεν ξέρω αν είναι αυτός που ήταν υφυπουργός στην πρώτη κυβέρνηση του Μητσοτάκη, του Κυριάκου. Ο κύριος Αλιβιζάτος, πανεπιστημιακός. Ο κύριος Βιδάλης, επιχειρηματίας, τον οποίο ο κύριος Μητσοτάκης του έχει αναθέσει το θέμα της
κάτι για τους 4 αυτοκινητοδρόμους. Πάντως συνεργάτης του κύριο Μητσοτάκη, ο Νικηφόρος Διαμαντούρος πανεπιστημιακός και αυτός, Αρίστος Δοξιάδης τεχνοκράτης, Καβουνίδη Τζένιφερ, ο κύριος Μπουτάρης, ο κύριος Ροζάκης. Δηλαδή, συγγνώμη, για να καταλάβω, αυτοί οι άνθρωποι το θεωρούν τίτλο τιμής να αποτελούν πιόνια του Σόρος, του Τζορτζ Σόρος. Δηλαδή, αν αυτοί οι άνθρωποι αποτελούν την ελίτ, την πνευματική ελίτ της Ελλάδας, αν συνεργάζονται με το Σόρος, εμείς τι πρέπει να σκεφτούμε, η ελίτ της Ελλάδας τι είναι, τι ποιοτικά χαρακτηριστικά έχει και τι επιδιώκουν όλοι αυτοί. Να σας πω κάτι. Εντάξει, τώρα θα μου πείτε, τα τσουβαλιάζουμε και τα... Όπως και με το προηγούμενο θέμα, δεν λειτουργεί έστω και αυτή η κοινοβουλευτική που τη λένε και δημοκρατία, που δεν είναι δημοκρατία. Ο κοινοβουλευτισμός δεν λειτουργεί. Το θέμα με το... είναι λάθος να το παίρνει μόνο ο Νατσιός στην πλάτη του. Έπρεπε όλα τα κόμματα, με δεδομένο ότι μας αφορά όλους, να ενωθούν και να απαιτήσουν στην Επιτροπή που είπαμε παιδείας, φέρτε τους υπεύθυνους εδώ, να μας πούν τι θέλουν να κάνουν. Γιατί αυτό, γιατί το ένα, γιατί το άλλο. Και αυτό το ζήτημα τώρα έπρεπε να σηκωθεί όλη η αντιπολίτευση, όλα τα κόμματα να σηκωθούν στα κάγκελα και να καλέσουν τον Υπουργό, έλα εδώ, γιατί έδωσες λεφτά ή γιατί επιτρέπεις την ΜΚΟ του Σόρος, ενός ανθρώπου αν θέλει να είναι ανθέληνας, γιατί να επιτρέψει να δράσει στην Ελλάδα. Και αυτοί όλοι, τι θέλουν όλοι αυτοί, οι οποίοι έχουν πάρει και κυβερνητικά πόστα, έτσι. Ο Ροζάκης καθόριζε την εξωτερική πολιτική της Ελλάδας και τώρα την καθορίζει. Ο Ζαβός, αν είναι αυτός, γιατί μου φαίνεται έχει και έναν αδερφό ξάδερφο, ο Αλεβιζάτος και αυτός είχε κάνει, είναι επιφανής. Ο Βιδάλης τώρα συνεργάζεται του Πρωθυπουργού. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Με ποιον είστε, με την Ελλάδα είστε ή με το Σόρος? Δεν μπορεί να είστε και με τα δύο. Και επαναλαμβάνω, βεβαίως πρέπει να υπάρχουν οργανώσεις οι οποίες όμως να μην παίρνουν λεφτά από το κράτος ούτε από το Σόρος. Όσοι θέλουν να προσφέρουν εθελοντικά, να κάνουν ομάδες, να βάζουν λεφτά, να μαζεύουν λεφτά από την κοινωνία και να προσφέρουν. Αυτή είναι μη κυβερνητική οργάνωση. Όταν παίρνει από την κυβέρνηση λεφτά, είναι μη κυβερνητική οργάνωση? Δουλευόμαστε τώρα. Και ο Σόρος που τα έχει 3 δισεκατομμύρια γιατί δεν τα δίνει? Και να πληρώνουμε εμείς τώρα τα άτικα του Σόρος? Τραγικό, ντροπή, εθνική ντροπή και σε όσους συμμετέχουν σε αυτήν την αθλιότητα και στην κυβέρνηση που τη χρηματοδοτεί. Ντροπή, ντροπή, ντροπή. Λοιπόν, πάμε στο Ισραήλ. Περάσαμε τώρα, αυτός είναι ψυχολογικός πόλεμος. Και επαναλαμβάνω, κάθε κρίση πρέπει να την εκμεταλλευόμαστε με την έννοια την ουσιαστική, έτσι, όχι την κακή, και να βγάζουμε συμπεράσματα. Η Χαμάς σήμερα έκανε ψυχολογικό πόλεμο. Δηλαδή, πήρε 3 γυναίκες, είδα το βίντεο που και τις έβαλε να μιλήσουν και απευθύνονται στο Ισραήλ, στον Πρωθυπουργό και στην κυβέρνηση. Και λέει, μην μας σκοτώνετε, κάντε εκεχηρία για να πάμε στα σπίτια μας. Είπαν, τέλος πάντων, ό,τι είπαν είναι μια στιγνή εκμετάλλευση των ομήρων από τη Χαμάς και είναι ένας ψυχολογικός πόλεμος. Και απάντησε ο Νετανιάχου, βέβαια, τι να αφήσει τώρα τον... Και είπε, σας έχουμε μέσα στην καρδιά μας, θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να σας απελευθερώσουμε με ασφάλεια. Αλλά προσέξτε, η δύναμη της εικόνας. Τώρα τι να σας πω, που δεν μπαίνουν στα δυτικά, βλέπω στα ανατολικά και στα αραβικά και στα ρώσικα, όσους έχουν συμφέρον δηλαδή από την άλλη πλευρά, βλέπω τη δύναμη της εικόνας με τα παιδιά. Με τα αίματα στα πρόσωπά τους, κάποια να μιλάνε. Έχουμε και αυτό τον πόλεμο που γίνεται. Εκτός από τον πόλεμο με τις σφαίρες, έχουμε και με τον πόλεμο της εικόνας. Και πολλές φορές ο πόλεμος της εικόνας είναι πιο αποτελεσματικός από αυτό που γίνεται με τις βόμβες και με τις σφαίρες. Γερμανικό υπέξ, προσέξτε, το οποίο πήρε ξεκάθαρα θέση με το Ισραήλ, έτσι, είμαστε στο πλευρό σας. Σήμερα την αλλάζουν την πλάκα. Η πλάκα ήταν, επειδή μας ακούν και κάποιοι νέοι,
πλάκα λέγανε τους δίσκους του γραμμοφώνου, πλάκες. Και μετά ίσως λέγανε και τους δίσκους στα ηλεκτρόφωνα που είχαμε στα χωριά. Εν πάση περιπτώσει, ο γερμανικό υπέξ τώρα προειδοποιεί το Ισραήλ να σταματήσει τη βία των επίκων εναντίον των κατοίκων της Δυτικής Όχθης, γιατί και η Δυτική Όχθη είναι έτοιμη να πάρει φωτιά. Είχαμε και εκεί επιχειρήσεις, σκότωσαν ένα ηγετικό στέλος της Ισλαμικής Τζιχάντ εκεί, καλούν οι αρχές ασφαλείας του Ισραήλ και ο στρατός να καταθέσουν τα όπλα, φαίνεται έχουν όπλα και στη Δυτική Όχθη, άρα και εκεί θέλω όμως να τονίσω την αλλαγή στάσης του Γερμανικού Υπουργείου Εξωτερικών, τίποτα δεν είναι δεδομένο. Προσέξτε τι γράφουν οι Financial Times, που ειλικρινά τόσα χρόνια όσο μπορώ να παρακολουθήσω, οι Financial Times, καθότι οι βρετανικές πηγές πραγματικά λειτουργούν και ως προπομπός των εξελίξεων. Τι λένε? Ότι πίστηκε το Ισραήλ να μην κάνει τη μείζωνα επιχείρηση εναντίον της Λωρίδας Γάζας, δηλαδή να την ισοπεδώσει, να διώξει όλους τους αμάχους, να την ισοπεδώσει και να τελειώσει μέχρι και τον τελευταίο στέλεχος ή ο πλήτη της Χαμάς, ένοπλο της Χαμάς. Ότι αυτό το έχει εγκαταλείψει, διότι η Αίγυπτος δεν θέλει τους Παλαιστίνιους, η Ορδανία δεν θέλει τους Παλαιστίνιους, κανένας δεν τους θέλει. Θεωρεί το Ισραήλ ότι άμα πάει για δεκάδες χιλιάδες νεκρούς, ότι αυτό θα είναι ήττα, έτσι, πολιτική, και έτσι λέει ότι υπολογίζοντας αυτό και συνυπολογίζοντας το κόστος, το επιχειρησιακό κόστος της εμπλοκής της Χεσμολάχ, αποφεύγει την μαζική εισβολή στη Γάζα και αφήνει να εννοηθεί ότι αυτό δεν έχει συμφωνηθεί, αλλά έχει κατανοήσει η Ισραηλινή πλευρά ότι αν κινηθεί έτσι δεν θα εμπλακεί η Γάζα στον πόλεμο, η Χεσμολάχ στον πόλεμο. Και γι' αυτό έχουμε τα παράπονα της Χαμάς προς τη Χεσμολάχ που της λέει κάνε κάτι παραπάνω, κάνε κάτι παραπάνω. Και λέει δεν θα κινηθεί το Ισραήλ στην πλήρη εξόντωση, εξολόθρευση όλων των στελεχών της Χαμάς, αλλά θα βάλει ως στόχο την όσο το δυνατόν μεγαλύτερη αποδυνάμωσή της. Κρατήστε το αυτό, Financial Times σήμερα, κρατήστε το, όχι στην πλήρη εξόντωση, στην αποδυνάμωση για να μην εμπλακεί η Χεσμολάχ. Είπαμε ότι η Δυτική Όχθη, ότι και εκεί πέρα έχει πάρει φωτιά το σύστημα και ότι σήμερα είδα φωτογραφίες, είναι αλήθεια όχι πλήρως κατεστραμμένο, κάτι τζάμια σπασμένα και κάτι πόρτες, το τουρκικό νοσοκομείο. Η Τουρκία έχει κάνει ένα νοσοκομείο στη Γάζα, νομίζω αντικαρκινικό, νομίζω, και ότι και αυτό το είδα χτυπημένο. Όχι κατεστραμμένο όμως, το τουρκικό νοσοκομείο. Τώρα τι σημαίνει αυτό δεν ξέρω, πάντως η φωτογραφία αυτή κυκλοφόρησε. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στα άλλα επιχειρησιακά, τι μεταδίδουν τα διεθνή πρακτορεία από την περιοχή. Το Ισραήλ προωθείται σταδιακά σύμφωνα με το σχέδιο στη Λωρίδα της Γάζας, δήλωσε κατά την καθημερινή τακτική ενημέρωση των δημοσιογράφων ο εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού, υποναύαρχος Ντάνιελ Χαγκάρι. Είπε ότι σκοτώσαμε δεκάδες ενόπλους της Χαμάς και αρνήθηκε όμως να πει πού ακριβώς βρίσκονται οι δυνάμεις του Ισραήλ, δηλαδή μέχρι ποιο σημείο έχουν προωθηθεί. Απλά κυκλοφόρησαν κάποιες φωτογραφίες που δείχνουν τα Ισραηλινά άρματα μάχης να έχουν διεισδύσει μέσα στο έδαφος της Γάζας. Λέει ότι κάτοικοι της Γάζας δήλωναν ότι έχουν εισέλθει σε συνοικία και σε παρυφές της πόλης της Γάζας και έχουν αποκλείσει μια κεντρική οδική αρτηρία. Δεκάδες άρματα μάχης Μερκαβά έχουν φτάσει στις παρυφές συνοικίας Αλ-Ζεϊτούν, έχει περίπου 130.000 κατοίκους, είναι η μεγαλύτερη συνοικία της πόλης, αλλά λέει έφτασαν στην αεροκατοικημένη, στις παρυφές, δεν μπήκαν μέσα στην Αλ-Ζεϊτούν, βομβάρδισαν τον οδικό άξονα, τον αχρήστευσαν. Επίσης λέει οι Ισραηλινά πλήγματα ισοπαίδωσαν χθες τουλάχιστον 10 πύργους στη συνοικία Ταλ
Αλ-Χάουα στο νοτιοδυτικό τομέα της Γάζας. Αυτό, ναι. Ισραηλινά πλήγματα προκάλεσαν επίσης ζημιές στην ίδια συνοικία, σε νοσοκομείο ειδικευμένο στην αντιμετώπιση του καρκίνου που χρηματοδοτείται από την Τουρκία. Είναι η φωτογραφία που σας είπα ότι κυκλοφόρησε. Χτυπήσαμε, οι ανακοινώσεις του Ισραηλινού στρατού, χτυπήσαμε 600 στόχους της Χαμάς. Στο στόχαστρο είναι αποθήκες όπλων, αλλά και άλλα σημεία από τα οποία κάνουν επιθέσεις είτε με ρουκέτες είτε με όλμους η Χαμάς. Είμαστε, λέει, στη δεύτερη φάση, αυτό μεταδίδουν οι Times of Israel. Αποθήκευση όπλων, κρυσφύγετα, χώροι συγκέντρωσης, εξοντώθηκαν δεκάδες μέλη της Χαμάς. Είμαστε στην τέταρτη εβδομάδα των μαχών. Οι ΗΠΑ προειδοποιούν ότι είναι υπαρκτός ο κίνδυνος επέκτασης των συγκρούσεων στη Μέση Ανατολή και ο Biden ζητά να αυξηθεί η ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα. Είπαμε ποιος είναι ο στόχος και χθες. Θέλουν στην νότια Γάζα, στην νότια λωρίδα της Γάζας, να υπάρχει επαρκής ανθρωπιστική βοήθεια, φαγητό, φάρμακα, νερό κτλ. Να είναι αποκλεισμένη η πόλη της Γάζας, δηλαδή η βόρεια λωρίδα της Γάζας, ώστε ακριβώς για να επιβιώσουν, να φάνε και να πιούν, να υποχρεωθούν όλοι να πάνε στη νότια Γάζα για να μπορέσει με μεγαλύτερη ευκολία να εκτελέσει την επιχείρηση ο Ισραηλινός στρατός. Είχε τηλεφωνική επικοινωνία ο Biden με τον Νετανιάχου. Ο Αμερικανός πρόεδρος τόνισε ότι το Ισραήλ ασφαλώς, λέει, είναι αναγκαίο να υπερασπιστεί τους πολίτες του από την τρομοκρατία, αλλά να το κάνει με τέτοιο τρόπο ώστε να προστατεύονται οι άμαχοι. Υπενθυμίζεται ότι χθες Κυριακή το Ισραήλ συνέχισε να πολιορκεί τη λωρίδα της Γάζας και απίθυνε εκ νέου έκκληση, το είπαμε, να φύγουν και να πάνε στη νότια Γάζα. Τις τελευταίες 2 εβδομάδες καλούμε τους κατοίκους της βόρειας λωρίδας της Γάζας και της πόλης της Γάζας να μετεγκατασταθούν προσωρινά στα νότια. Η μετακίνηση προς τα νότια γίνεται για την προσωπική τους ασφάλεια, είπε ο υπονάβαρχος Χαγκάρη. Πρόκειται για επίγουσα έκκληση, είπε ο Χαγκάρη, επιβεβαιώνοντας ότι ο αριθμός των ομήρων από τη Χαμάς ανέρχεται πλέον σε 239. Κάθε μέρα τους ανεβάζουν. Πώς γίνεται, ρε παιδιά? Δεν μπορώ να καταλάβω. Τώρα, υπάρχει, θα τη δούμε και παρακάτω πιο αναλυτικά, σοβαρό πρόβλημα με την οικονομία του Ισραήλ. Όταν υπάρχει πόλεμος, ξέρετε, ισχύουν και ορισμένες αρχές και κανόνες στην αγορά. Η αγορά είναι κλειστή. Και τώρα σκέφτονται, επειδή μάλλον προγραμματίζουν να πάει εβδομάδες ή και μήνες ο πόλεμος, κάποιους τομείς της αγοράς να τους ανοίξουν. Πιο μετά έχουμε ένα δημοσίευμα, να το δούμε, είναι σημαντικό πάντως αυτό. Χθες πέρασαν 33 φορτηγά, συνολικά πέρασαν 117 φορτηγά, αρκεί να πούμε ότι πριν τον πόλεμο περνούσαν 500 φορτηγά καθημερινά από την Αίγυπτο Ράφα στη Γάζα, υπό την εποπτεία του ΟΗΕ και διεθνών ανθρωπιστικών οργανώσεων, γιατί όπως είπαμε σε αυτήν την λωρίδα γης 2,5 εκατομμύρια άνθρωποι με ελάχιστες παραγωγικές δυνατότητες σε αυτή την περιοχή, αντιλαμβάνεστε ότι όλα με τα φορτηγά, τώρα τι ζωή είναι αυτή και τι οικονομία αυτή είναι, εγώ δεν το καταλαβαίνω, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ο ΟΗΕ λοιπόν δηλώνει ότι πρέπει να διευκολυνθεί, γίνεται ένας έλεγχος, Αίγυπτος, η πύλη της Ράφας, στο ενδιάμεσο υπάρχει ένας έλεγχος, από ό,τι αντιλαμβάνομαι υπάρχουν και Ισραηλοί εκεί και ελέγχουν εξονυχιστικά τα φορτηγά να μην περάσουν μέσα πράγματα τα οποία θα πάνε στους ενόπλους της Χαμάς. Και λέει ότι πρέπει αυτό να αυξηθεί, ούτως ώστε να επιθεωρούνται τουλάχιστον 100 φορτηγά την ημέρα να περνάνε για να ικανοποιηθούν οι ανάγκες. Αυτά λέει η αρμόδια επιτροπή του ΟΗΕ που βρίσκεται εκεί. Είπαμε ότι στην Τζενίν είναι νεκρός ο ιδρυτής του παρακλαδιού της Ισλαμικής Τζιχάντ, ταξιαρχία της Τζενίν, ο Βιάν Χανούν, σύμφωνα με το Παλαιστινιακό πρακτορείο Γουάφα, όπως μεταδίδουν οι Times of Israel. Τώρα, πεζοναύτες
των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, λέει, βρίσκονται ήδη στη Μεσόγειο για μια πιθανή εξάπλωση του πολέμου στη Μέση Ανατολή με την εμπλοκή ισχυρότερων δυνάμεων, όπως η Χεσβολάχ και ενδεχομένως το Ιράν. Προετοιμάζονται οι ΗΠΑ. Είπαμε ότι προετοιμάζονται με βάση το χειρότερο σενάριο. Λόγω του αυξημένου αυτού κινδύνου, που εάν εν τέλει επιβεβαιωθεί μπορεί να οδηγήσει σε ανεξέλεγκτες καταστάσεις, Αμερικανοί πεζοναύτες της δύναμης ταχείας επέμβασης μεταφέρονται στην περιοχή της Μεσογείου με την εντολή να αναμένουν οδηγίες, όπως αναφέρει το CNN. Είμαστε σε εγρήγορση γιατί βλέπουμε αυξημένες απειλές κατά των δυνάμεών μας σε όλη την περιοχή και αυξημένο κίνδυνο να επεκταθεί αυτή η σύγκρουση σε άλλα μέρη της περιοχής. Κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να το αποτρέψουμε, είπε ο Τζέικ Σάλιβαν, ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, στην εκπομπή Face the Nation. Πάντως, προχθές οι ΗΠΑ έκαναν 2 αεροπορικές επιδρομές στην Αλ Μαγιαντίν, που βρίσκεται κάτω από την Τερ Εζόρ, εκεί που ο Εφράτης εισέρχεται στο έδαφος του Ιράκ, δυτικά του Εφράτη. Εκεί είναι οι βάσεις των παρακλαδιών των φρουρών της Επανάστασης. Χτύπησαν εκεί διοικητήρια και αποθήκες πυρομαχικών οι Αμερικανοί ως απάντηση στις επιθέσεις που δέχτηκαν αμερικανικές δυνάμεις και στη Συρία, στη Ροζάβα και στο Ιράκ. Εάν συνεχιστούν οι επιθέσεις θα απαντήσουμε και νομίζω ότι οι Ιρανοί κατανοούν το μήνυμά μας, είπε ο Σάλιβαν. Φυσικά λαμβάνουμε κάθε απαραίτητο μέτρο για να προστατεύσουμε τις δυνάμεις μας, να αυξήσουμε την επαγρύπνησή μας και να συνεργαστούμε με άλλες χώρες στην περιοχή για να προσπαθήσουμε να εμποδίσουμε αυτή τη σύγκρουση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο Ισραήλ και τη Γάζα, να εμποδίσουμε να μετατραπεί σε περιφερειακή σύγκρουση, είπε ο Σάλιβαν. Αλλά ο κίνδυνος είναι πραγματικός, υπογραμμίζουμε, και ως εκ τούτου η επαγρύπνηση είναι υψηλή και τα μέτρα που λαμβάνουμε είναι σοβαρά, συστηματικά και συνεχόμενα για να αποτρέψουμε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, τώρα, ο υποστράτηγος Ράφι Μίλο είναι υπεύθυνος, ας πούμε, της εθνοφυλακής. Έχει αναπτυχθεί σε όλο το Ισραήλ δυνάμεις της εθνοφυλακής για να αποκαταστήσουν την ασφάλεια, το αίσθημα ασφάλειας στους πολίτες του Ισραήλ, αλλά και να βοηθήσουν τον κόσμο να αντιμετωπίσουν πιθανόν απειλή. Ο υποστράτηγος Μίλο λοιπόν λέει ότι πρέπει σιγά σιγά, επειδή θα διαρκέσει ο πόλεμος, να αρχίσουν να ανοίγουν διάφοροι τομείς της οικονομίας, γιατί δεν γίνεται να σκοτώσουμε την οικονομία. Για να δούμε τι ακριβώς είπε ο κύριος Μίλο. Αυτός ο πόλεμος θα είναι μακρύς, θα διαρκέσει για εβδομάδες ή μήνες. Όπως ανέφερε, η διοίκηση εσωτερικού μετώπου διενεργεί καθημερινά αξιολογήσεις για να αποφασίσει αν οι περιορισμοί που αφορούν τους τομείς της οικονομίας μπορούν να αρθούν. Εξετάζουμε τις ικανότητες και τις προθέσεις των εχθρών. Επειδή θα είναι ένας μακρύς πόλεμος, η καθημερινή ρουτίνα θα πρέπει να επανέλθει σιγά σιγά στην κανονικότητα. Η οικονομία πρέπει να ανοίξει. Ο Μίλο πρόσθεσε ότι οι στρατιώτες της διοίκησης εσωτερικού μετώπου σταθμεύουν σε όλη τη χώρα για να παρέχουν ένα αίσθημα ασφάλειας στους Ισραηλινούς πολίτες, σημειώνοντας ότι η προσωπική ασφάλεια επλήγει μετά τις σφαγές της 7ης Οκτωβρίου. Μίλησαν, όπως είπαμε, ο Μπάιντεν με τον Νετανιάχου. Η Ισραηλινή κυβέρνηση δεν ανέφερε ούτε μια λέξη για το τι υπόθηκε. Και αυτό πρέπει να μας προβληματίσει. Είπαμε ότι οι Αμερικοί λένε αναγνωρίζουν το δικαίωμα της αυτοάμυνας και καταπολέμησης της τρομοκρατίας υπό την προϋπόθεση ότι θα προστατεύονται οι άμαχοι. Εδώ όμως εδώ βλέπω το Ισραήλ δεν λέει ούτε μια λέξη. Κάτι είπαν, σε κάτι συμφώνησαν, έτσι. Για να δούμε. Λοιπόν, αυτά. Πάμε στο τρίτο μέρος να δούμε τι γίνεται στα άλλα μέτωπα. Πάμε να δούμε τι γίνεται στα άλλα μέτωπα. Λοιπόν, όπως είπαμε, 5+1 είναι τα μέτωπα, τα πιθανά μέτωπα που μπορούν να ανοίξουν. Πρώτον είναι το μέτωπο της Γάζας. Δεύτερο, το μέτωπο της Χεσβολάχ Λιβάνου. Τρίτο, το μέτωπο της Δυτικής Όχθης. Ήδη είναι 100 τόσοι νεκροί, έτσι. Και από ό,τι βλέπουμε έχουν και όπλα.
Τέταρτο είναι το μέτωπο Γκολάν Συρίας. Πέμπτο είναι το μέτωπο, οι ασθενέστερες, οι λιγότερες πιθανότητες να ανοίξει, είναι το μέτωπο των 2,1 εκατομμυρίων Παλαιστινίων που ζουν στο έδαφος της Ιορδανίας κοντά στη Δυτική Όχθη, και το 5+1 είναι η Ιεμένη. Ήδη από την Ιεμένη αναφέρεται ότι εξουδετερώθηκε βαλιστικός πύραυλος, είναι 1500 χιλιόμετρα, κάτι τέτοιο είναι η απόσταση Ιεμένη-Ισραήλ. Τώρα το είχα δει, το έχω ξεχάσει, πάντως είναι μεγάλη απόσταση. Έχουν βαλιστικούς πυράβλους με βελληνικές 2.000 χιλιόμετρα, και πάνω από την Ερυθρά θάλασσα κατέριψαν ένα τέτοιο βαλιστικό πύραυλο. Εν τω μεταξύ οι της Ιεμένης, και αυτοί καθοδηγούμενοι και εκπαιδευμένοι, εξοπλισμένοι από το Ιράν, δείχνουν τους βαλιστικούς πυράβλους που έχουν, και μάλιστα είδα μια φωτογραφία που έδειχναν και μια εκτόξευση, πιθανόν αυτός που αναχαιτίστηκε, και η φωτογραφία μάλλον είναι μετά την αναχαίτησή του, έτσι. Τώρα, στο τέταρτο μέτωπο που είναι το Γκολάν, ήδη έχουμε ρουκέτες να εκτοξεύονται από το έδαφος της Συρίας, λέει εδώ, από δυνάμεις είτε από παλαιστινιακές οργανώσεις. Έχουμε 500.000 Παλαιστίνιους στη Συρία και 500.000 στο Λίβανο, έτσι. Είτε από τους παλαιστινιακές οργανώσεις που έχουν έδρα τη Συρία, είτε από τη Χεσβολάχ που δρά στη Συρία, είτε από τους Ιρανούς πολιτοφύλακες των φρουρών της Επανάστασης, που είναι καμιά 40.000, 30-40.000 στην Συρία, εκτοξεύονται εναντίον του Γκολάν. Εκτιμώ ότι είναι προειδοποιητικές βουλές. Κοιτάξτε, μπορούμε να σας ανοίξουμε και εδώ ένα μέτωπο. Απάντησαν οι Ισραηλινοί, κτύπησαν, πιθανότατα έχουν τους δορυφόρους, βλέπουν από πού εκτοξεύονται και εκτυπούν αυτές τις περιοχές. Εδώ λέει ότι επλήγει το Υπουργείο Άμυνας, νομίζω, της Συρίας, ανακοίνωσε ότι δεχθήκαμε πλήγμα από το Ισραήλ, μία μοίρα πυροβολικού. Αν δέχθηκε μοίρα χωρίς να υπάρχουν απώλειες ανθρώπινες, αλλά αν δέχθηκε μοίρα πυροβολικού πλήγμα, σημαίνει ότι από εκεί εκτοξεύτηκε η ρουκέτα. Έτσι. Τώρα είπαμε, είχαμε και από το Λίβανο, λένε η Χεσβολάχ, λέει ότι κατέριψε με αντιαεροπορικό βλήμα. Έχουν μάλλον αυτά που εκτοξεύονται από τον νόμο, αντιαεροπορικά, εκτός και αν έχουν κάτι βαρύτερο, έτσι, με μεγαλύτερο βελληνικές. Κατέριψαν Ισραηλινό ντρόν, μη επανδρωμένο αεροσκάφος που ήταν στο έδαφος, στον εναέριο χώρο του Ισραήλ. Λένε ότι το κατέριψαν. Οι Ισραηλοί δεν λένε τίποτα γι' αυτό. Σήμερα η Χεσβολάχ δήλωσε ότι έχουν έναν νεκρό μαχητή τους. Συνολικά οι απώλειές τους από τότε που άρχισαν, δεν μπορούμε να τις πούμε εχθροπραξίες, αλλά αυτές οι αντεγκλήσεις διαπυρών μεταξύ Χεσβολάχ και Ισραήλ, 47 νεκρούς. Επίσης ο Ισραηλινός στρατός από την πλευρά του έκανε λόγο για νέα πυρά από το έδαφος του Λιβάνου εναντίον των περιοχών Χαρντόβ και Κυριάτ Σιμώνα. Τώρα, στέλεχος της Χαμάς παρότρινε χθες Κυριακή τις αρχές της Αιγύπτου να ενεργήσουν με αποφασιστικό τρόπο για να φτάσει βοήθεια στον πληθυσμό της Λωρίδας της Γάζας, αντιμέτωπο με τεράστιες ελλείψεις νερού, τροφίμων κτλ. Τώρα, πάμε σε αυτό τώρα πάλι το ίδιο. Η Αίγυπτος, η Αίγυπτος δεν πρέπει να παραμείνει θεατής και να περιορίζεται σε εκκλήσεις για να της δοθεί άδεια προκειμένου να μπει βοήθεια στη Γάζα, τόνισε σε ανακοίνωσή του ο Μουσά Αμπού Μαρζούκ, μέλος του πολιτικού γραφείου του Παλαιστινιακού Ισλαμιστικού Κινήματος. Περιμένουμε η Αίγυπτος να πάρει αποφασιστική θέση που θα επιτρέψει να μπει στη Γάζα βοήθεια το συντομότερο δυνατόν. Είπαμε ότι έχουν συγκεντρωθεί εκατοντάδες φορτηγά, περιμένουν άδεια για να εισέλθουν. 117 έχουν μπει. Ο Biden υποσχέθηκε σημαντική αύξηση της ανθρωπιστικής βοήθειας στον Παλαιστινιακό θύλακα κατά τη διάρκεια τηλεφωνικής συνδιάλεξης που είχε με τον Αιγύπτιο ομόλογό του Φατάχ Αλ Σίσι, σύμφωνα με τις υπηρεσίες του Λευκού Οίκου, ανακοίνωσε.
Οι δύο ηγέτες δεσμεύτηκαν στη σημαντική επιτάχυνση και αύξηση της βοήθειας που ρέει στη Γάζα από αύριο και συνεχώς. Δεν θα κοπεί αυτή. Προφανώς κάτι έχουν συνομιλήσει και συμφωνήσει ο Μπάιντεν με τον Νετανιάχου. Η Αίγυπτος είναι η πρώτη αραβική χώρα που συνήψε διπλωματικές σχέσεις το 1979 με τις συμφωνίες του Camp David, είπαμε, και είναι η χώρα που έχει και σοβαρά προβλήματα σταθερότητας λόγω της μουσουλμανικής αδερφότητας. Η Χαμάς ανοίγει στη μουσουλμανική αδερφότητα. Φοβάται ο Σίση ότι η εμπλοκή της χώρας του μπορεί να οδηγήσει σε αποσταθεροποίηση και αυτός από εκεί που είναι στην καρέκλα να βρεθεί κάπου αλλού. Τώρα, ο εισαγγελέας του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου Καρίμ Χάν βρίσκεται στη Ράφα και φαίνεται ότι το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ξύπνησε, δεν μπορώ να καταλάβω πώς και τι, αλλά λέει ότι από το 2021 ενδιαφέρεται για τα εγκλήματα που γίνονται στα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη. Πάμε τώρα, εξετάζοντας τα εγκλήματα πολέμου. Στη μεθοριακή διάβαση της Ράφα βρέθηκε ο εισαγγελέας του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου χθες Κυριακή, ο Καρίμ Χάν, και εξέφρασε την ελπίδα να επισκεφθεί και τη Γάζα και το Ισραήλ. Σιγά μην τον αφήσουν να μπει στη Γάζα. Ο Καρίμ Χάν τόνισε ότι δεν πρέπει να παρεμποδίζεται με κανέναν τρόπο η παράδοση ειδών πρώτης ανάγκης στους πολίτες. Δεν πρέπει να υπάρχει κανένα εμπόδιο για την παράδοση ανθρωπιστικής βοήθειας στα παιδιά, τις γυναίκες και τους άντρες, στους αθώους αμάχους, υπογράμμισε. Σημείωσε ότι οι άμαχοι έχουν δικαιώματα με βάση το Διεθνές Ανθρωπιστικό Δίκαιο και εγείρονται ζητήματα ποινικών ευθυνών όταν αυτά τα δικαιώματα παραβιάζονται σύμφωνα με το καταστατικό της Ρώμης με το οποίο ιδρύθηκε το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Από το 2021 είπαμε ότι έχει ρίξει το φακό του στην περιοχή, στα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη, εξετάζοντας πιθανά εγκλήματα πολέμου και εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Επίσης, ο Χάν έχει δηλώσει ότι το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο έχει δικαιοδοσία επί των ενδεχόμενων εγκλημάτων πολέμου που διαπράχθησαν τόσο κατά την επίθεση της Χαμάς 7 Οκτωβρίου, όσο και κατά την επιχείρηση εισβολής του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα. Τέλος, σήμερα, πιθανόν τώρα που μιλάμε, τώρα είναι 7-8 η ώρα, να συζητιέται κατόπιν αιτήματος των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, που είναι η μόνη αραβική χώρα που εκπροσωπεί τους Άραβες στο Συμβούλιο Ασφαλείας, μη μόνιμο μέλος, εκλεγμένο δηλαδή, να γίνει κατεπίγουσα σύγκληση του Συμβουλίου Ασφαλείας πάλι για το θέμα της Γάζας. Για να δούμε εδώ. Το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ πρόκειται να συνεδριάσει εκτάκτως σήμερα το απόγευμα με θέμα τη χερσαία εισβολή του Ισραήλ στη Γάζα και την ανθρωπιστική δυσπραγία των Παλαιστινίων εκεί κατόπιν αιτήματος των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Λοιπόν, έχουν γίνει 4 ψηφίσματα τα οποία δεν μπόρεσαν να περάσουν. Απλά πέρασε μόνο στο Συμβούλιο Ασφαλείας, πέρασε μόνο το ψήφισμα στη Γενική Συνέλευση, 120 ναι, 14 όχι και 45 αποχές, η Ελλάδα στις απέχουσες χώρες, μόνο που ενώ τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας είναι νομικά δεσμευτικά, τα της Γενικής Συνέλευσης δεν είναι δεσμευτικά, αλλά δείχνουν την παγκόσμια τάση, τη θέση που έχει ο κόσμος σε ένα ζήτημα. Λοιπόν, τώρα, είδα ότι μας τα ψιλογυρίζει ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, ο Εμίρ Αμπτολαχιάν, μίλησε στο CNN και είπε: εμείς δεν θέλουμε επέκταση του πολέμου, δεν έχουμε καμία εμπλοκή ούτε σε αυτό που έγινε στις 7 Οκτωβρίου στην επίθεση της Χαμάς. Εμείς, λέει, υποστηρίζουμε την Παλαιστίνη σε πολιτικό επίπεδο, σε επίπεδο προβολής του ζητήματος, το παλαιστινιακό ζήτημα, αλλά δεν έχουμε καμία ενεργό συμμετοχή σε αυτό που έκαναν. Αυτή είναι παλαιστινιακή υπόθεση, λέει, η επίθεση, όπως επίσης λέει, προσωπική τέτοια, αυτό είναι όχι ψηλό, χοντρό δούλεμα, δεν έχουμε, λέει, καμία σχέση με τις επιθέσεις που είναι, νομίζω 22 επιθέσεις δέχτηκαν οι Αμερικανοί στο Ιράκ και τη Συρία, δεν έχουμε καμία, λέει, σχέση με τις επιθέσεις που δέχονται οι Αμερικανοί στην περιοχή. Αυτά τα κάνουν ομάδες
που ναι μεν είναι φιλοϊρανικές, αλλά δεν τις λέμε εμείς τι να κάνουν. Αυτές βλέπουν την κατάσταση και δρούν αυτοβούλος. Τώρα αυτά είναι παραμύθια, έτσι. Τέλος πάντων, προσπαθεί, όντως είναι πιο μετριοπαθής σε σχέση με τις προηγούμενες μέρες. Είχαμε πάντα πολιτική, μηντιακή και διεθνή υποστήριξη για την Παλαιστίνη. Ποτέ δεν το αρνηθήκαμε αυτό. Αυτή είναι η αλήθεια. Αλλά σε σχέση με αυτή την επιχείρηση που αποκαλείται καταιγίδα Al-Aqsa, δεν υπήρξε καμία σχέση σε αυτά τα δεδομένα ανάμεσα στο Ιράν και αυτή την επιχείρηση της Χαμάς. Όχι, η κυβέρνησή μου ή τμήμα της χώρας μου δεν έχει καμία σχέση, λέει. 19 επιθέσεις δέχθηκαν οι Αμερικανοί, είπαμε, στο Ιράκ και τη Συρία, και λέει, αφού δεν έχετε αποδεικτικά στοιχεία, μη μας συνδέετε με όλα αυτά, λέει στους Αμερικανούς. Αυτά πάμε τώρα. Η Ursula von der Leyen, πρόεδρος της Κομισιόν, είναι ανήσυχη με τις κινητοποιήσεις που γίνονται στην Ευρώπη, αλλά και με αναρτήσεις που γίνονται σε ιστοτόπους κοινωνικής δικτύωσης. Το δήλωσε στην εφημερίδα Bild, τη γερμανική, ότι οι επιφημίες της τρομοκρατίας, του αντισημιτισμού και η βία κατά μειονοτήτων είναι αχρειότητες που δεν έχουν καμία θέση στην Ευρώπη. Είπε ότι είμαστε μια ανοιχτή κοινωνία η Ευρώπη. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι θα επενείται η τρομοκρατία ή θα ενθαρρύνεται ή θα επιτρέπεται ο αντισημιτισμός. Και 11.000 διαδηλωτές στο Βερολίνο υπέρ της Παλαιστίνης, προβληματίζεται η γερμανική κυβέρνηση. Αυτή είχε άδεια. Αρκετές άλλες συγκεντρώσεις που ήταν χωρίς άδεια, λέει, το γερμανικό κράτος, οι αρχές του γερμανικού κράτους τις διέλυσαν. Σε αυτή όμως που είχε άδεια, είχε 11.000 σύμφωνα με την αστυνομία. Η αστυνομία, δεν ξέρω, εδώ τουλάχιστον δίνει συνήθως μικρότερο αριθμό. Συνήθως, έτσι, δεν ξέρω. Πάντως ανησυχούν οι Εβραίοι της γερμανικής πρωτεύουσας, του Βερολίνου, για τα φαινόμενα αντισημιτισμού. Είδα τις μερικές μέρες, είδα κάποιες φωτογραφίες που πήγαιναν και βάζαν τον 5α, πώς λέγεται αυτό, στα σπίτια που κατοικούν σε επιχειρήσεις των Εβραίων, δεν ξέρω εγώ, αυτά θυμίζουν άλλες εποχές, έτσι. Επίσης είχαμε μία άλλη επίθεση εναντίον Ισραηλινών, απόπειρα, όχι επίθεση, στον πίνακα ελέγχου του Διεθνούς Αεροδρομίου της πόλης Μαχάτσκαλα. Η πόλη Μαχάτσκαλα είναι η πρωτεύουσα του Νταγκεστάν. Το Νταγκεστάν είναι μια ομόσπονδη δημοκρατία της Ρωσικής Ομοσπονδίας, με μεγάλες ακτές στην Κασπία θάλασσα, περίπου ίσα με την Ελλάδα πληθυσμό, από ό,τι θυμάμαι καλά. Ένας λαός που μιλάει τη δική του γλώσσα, μουσουλμάνοι στο σύνολό τους, αρκετά αναπτυγμένη χώρα. Η Ρωσία δίνει φράγκα εκεί, πολλά ρούβλια για να αναπτυχθεί. Όπου υπάρχει ανάπτυξη δεν υπάρχει ριζοσπαστικό Ισλάμ, που είναι ένα πρόβλημα για τη Ρωσία. Παρ' όλα αυτά όμως εκεί υπάρχει ζήτημα με το Ισλάμ. Αυτοί λοιπόν είδαν, η γλώσσα τους ανήκει στην οικογένεια των Ιρανικών γλωσσών, όπως και των Οσετίνων, όπως και των Τσετσένων. Η περιοχή του Καυκάσου είναι υπό την πολιτισμική επιρροή του Ιράν αιώνες τώρα ή και χιλιετίες. Εκεί λοιπόν είδαν στον πίνακα ότι έρχεται μία πτήση η οποία χρησιμοποιούσε το αεροδρόμιο της από το Ισραήλ, το Μαχάτσκαλα, και μετά από μία ώρα, χθες 8 η ώρα το βράδυ, 7 μου φαίνεται 8, και μετά από μία ώρα 2 θα αναχωρούσε για τη Μόσχα. Είδαν λοιπόν Ισραήλ, ειδοποίησαν φαίνεται κάποιους έξω, τώρα τα πνεύματα είναι αναμένα, ξέρετε, ήρθαν μερικές εκατοντάδες διαδηλωτές, μπούκαραν μέσα στο αεροδρόμιο, δεν κατόρθωσαν να φτάσουν εκεί που είναι οι Ισραηλινοί, έγιναν κάποιες συμπλοκές με τις αρχές ασφαλείας, ταυτοποιήθηκαν 130 από αυτούς τους διαδηλωτές, τώρα εκεί η αστυνομία είναι σκληρή, δεν ξέρω τι θα τους κάνουν. Οι αρχές του Νταγκεστάν καταδίκασαν το επεισόδιο, για να δούμε τι λένε. Ναι, καταδικάζουμε το επεισόδιο, δεν έχουμε σχέση με αντισημιτισμό. Οι ΗΠΑ καταδίκασαν στεναρά τις αντισημιτικές διαδηλώσεις του Νταγκεστάν.
ανέφερε η Έιντρεν Ουότσον, οι ΗΠΑ στέκονται χωρίς περιστροφές στο πλευρό ολόκληρης εβραϊκής κοινότητας, καθώς γινόμαστε μάρτυρες παγκόσμιας έξαρσης του αντισημιτισμού. Λοιπόν, αυτά και με τις διεθνείς αντιδράσεις. Να πάμε Κίνα-Ρωσία. Λοιπόν, Κίνα-Ρωσία. Υπάρχει ένα φόρουμ που γίνεται στο Πεκίνο, φόρουμ άμυνας και ασφάλειας, στο διεθνές, στο οποίο συμμετέχουν 90 χώρες. Εκεί πήγε ο ίδιος ο Σοϊγκού, ο Υπουργός Άμυνας, έκανε μια ομιλία εκεί πέρα, μόνο που υπάρχει ένα θέμα. Πού είναι ο Υπουργός Άμυνας της Κίνας, ο Σανγκ Φου? Αποκεφαλισμός, όχι φυσικός ελπίζω, αλλά διοικητικός. Τον αποκεφάλισαν, τον πήραν από εκεί και μίλησε ένας άλλος ανώτατος αξιωματούχος από τις ένοπλες δυνάμεις. Εν πάση περιπτώσει ο Σοϊγκού είπε, θα διαβάσουμε μερικά πράγματα, αναφέρθηκε στις προσπάθειες επέκτασης του ΝΑΤΟ στην περιοχή της Άπο Ανατολής, του Ατλαντικού, στον υπερεξοπλισμό κάποιων χωρών, εννοούσε την Νότια Κορέα, την Ιαπωνία, δεν ξέρω και ίσως και την Φιλιππίνες, την Ταϊβάν. Εξέφρασε ανησυχίες γι' αυτό, ακόμα και για πιθανή εμπλοκή χωρών με πυρηνικά όπλα στην περιοχή, για πυρηνικό πόλεμο. Τα ίδια περίπου είπε και ο Κινέζος. Να πούμε, επειδή είναι σημαντικό το θέμα και επειδή είναι το τρίτο μέτωπο δυνητικά που μπορεί να ανοίξει στην περιοχή, για να δούμε τι είπαν οι άνθρωποι. Μιλώντας λοιπόν στο φόρουμ Σιανγκσάν Φόρουμ, τη μεγαλύτερη εκδήλωση στρατιωτικής διπλωματίας της Κίνας, ο Σοϊγκού είπε ότι το ΝΑΤΟ κρύβει τη συσσόρευσή του στην περιοχή Ασίας Ειρηνικού με μια επιδεικτική επιθυμία για διάλογο. Δήλωσε επίσης ότι οι χώρες του ΝΑΤΟ προωθούν έναν αγώνα δρόμου εξοπλισμών στην περιοχή, αυξάνοντας τη στρατιωτική τους παρουσία εκεί, καθώς και τη συχνότητα και την κλίμακα των στρατιωτικών ασκήσεων. Οι αμερικανικές δυνάμεις θα χρησιμοποιήσουν τις ανταλλαγές πληροφοριών με το Τόκιο και τη Σεούλ σχετικά με τις εκτοξεύσεις πυράβλων για να αποτρέψουν τη Ρωσία και την Κίνα, λέει ο Σοϊγκού. Κατηγόρησε επίσης την Ουάσιγκτον ότι προσπαθεί να χρησιμοποιήσει την κλιματική αλλαγή και τις φυσικές καταστροφές ως δικαιολογία για ανθρωπιστικές παρεμβάσεις, τις οποίες έβαλε σε εισαγωγικά. Και αυτό είναι το σημαντικό από αυτά που λέει, ότι ο Σοϊγκού, ότι η εμφάνιση νέων μπλοκ ασφάλειας όπως το Quad και το AUKUS υπονομεύει το ρόλο της Ένωσης Εθνών της Νοτιοανατολικής Ασίας, το ΑΣΕΑΝ, και τις προσπάθειες για τη μη διάδοση των πυρηνικών όπλων στην περιοχή. Είπε ότι το γεγονός ότι η Ρωσία αποσύρθηκε από τη συμφωνία της δοκιμής πυρηνικών όπλων δεν σημαίνει ότι καταστρέφεται. Η συμφωνία συνεχίζει να υπάρχει. Απλά θελήσαμε, λέει, να είμαστε σε μια ισοτιμία με τις ΗΠΑ, οι οποίες δεν την έχουν κυρώσει. Εμείς την είχαμε κυρώσει, ήρθε η κύρωση και είμαστε, λέει, στα ίσα. Και λέω ότι θα είμαστε διαθέσιμοι να συνομιλήσουμε για να μην έχουμε αύξηση των πυρηνικών όπλων κτλ. Τώρα, είπαμε ότι χωρίς την παρουσία του Σανγκ Φου, μιλώντας στα εγγένεια της διάσκεψης, ο στρατηγός Ζανγκ Γιούχια, αντιπρόεδρος της Κεντρικής Στρατιωτικής Επιτροπής, εξέφρασε την ανησυχία του για την επιρροή ορισμένων χωρών, σε εισαγωγικά, στον υπόλοιπο κόσμο, εμφανίζοντας έτσι μια συγκαλυμμένη κριτική στις ΗΠΑ. Ορισμένες χώρες, φοβούμενες ότι ο κόσμος μπορεί να σταθεροποιηθεί, δημιουργούν σκόπιμα προβλήματα, ανακαντεύονται στις περιφερειακές υποθέσεις, ανακαντεύονται στις εσωτερικές υποθέσεις άλλων χωρών και υποκινούν τις λεγόμενες έγχρωμες επαναστάσεις. Για να εξυπηρετήσουν τα εγωιστικά τους συμφέροντα, ασκούν πίεση παντού. Δημιουργούν πολλές τεχνητές γεωπολιτικές συγκρούσεις, μετά κηρύττουν αμεροληψία, ενώ στην πραγματικότητα ευνοούν τη μία πλευρά, καθιστώντας τις περιφερειακές καταστάσεις περίπλοκες και δεσυπίλητες. Δυνατά νοήματα, είπε ο τύπος, Πάντως είπε ότι το Πεκίνο θέλει να βελτιώσει τις στρατιωτικές επικοινωνίες με την Ουάσιγκτον
με την οποία έχουν αυξηθεί εντάσεις σχετικά με την διαφιλονικούμενη θάλασσα της Νότιας Κίνας και την Ταϊβάν, την οποία η Κίνα θεωρεί ότι είναι επικράτειά της. Είμαστε πρόθυμοι να αναπτύξουμε στρατιωτικές σχέσεις μεταξύ Κίνας και ΗΠΑ σύμφωνα με τις αρχές του αμοιβαίου σεβασμού, της ειρηνικής συνύπαρξης και της αμοιβαίας συνεργασίας. Σημαντικά μηνύματα είναι, πιστεύω. Λοιπόν, αυτά για την Κίνα και τη Ρωσία. Πάμε τώρα οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής με την Κίνα και με τι άλλο έχουμε εκεί. Λοιπόν, είπαμε ότι ο Wang Yi, ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας, σε ένα εξαιρετική σημασίας ταξίδι, τριήμερο ταξίδι στις ΗΠΑ, έκανε μια δήλωση που προβλημάτισε πολύ κόσμο. Ότι ο δρόμος, λέει, για το Σαν Φραντζίσκο 11 με 19 Νοεμβρίου θα γίνει εκεί η σύνοδος των χωρών της Ανατολικής Ασίας, στην οποία είναι και οι ΗΠΑ, η ανατολική πλευρά, θα γίνει στο Σαν Φραντζίσκο. Και εκεί ψήνεται συνάντηση Biden-Xi Jinping. Όμως έβαλε πάγο ο Wang Yi από εκεί, από τις ΗΠΑ, και είπε: «Λέει, ο δρόμος για το Σαν Φραντζίσκο είναι μακρύς και δεν είναι ομαλός. Κατά πάσα πιθανότητα γίνονται σκληρές διαπραγματεύσεις, κάτι θέλουν να υφαρπάξουν τώρα οι Κινέζοι, εποφελούμενοι από την αδυναμία στην οποία βρίσκονται οι ΗΠΑ λόγω της υποχρέωσης που έχουν να υποστηρίξουν δύο πολεμικά μέτωπα, της Ουκρανίας και του Ισραήλ». Για να δούμε τι λέει το θέμα. Η Κίνα και οι ΗΠΑ θα πρέπει να έχουν μια αντικειμενική αντίληψη των στρατηγικών προθέσεων η μία της άλλης και να λάβουν τη σωστή άποψη ανταγωνιστικών παραγόντων στις μελλοντικές συναλλαγές τους, ανέφερε σήμερα το Υπουργείο Εξωτερικών της Κίνας. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου, Wang Wenbin, έκανε τις δηλώσεις αυτές σε τακτική συνέντευξη τύπου, απαντώντας σε ερώτηση για τον επικεφαλής της κινέζικης διπλωματίας, τον Wang Yi, και τον ρώτησαν τι ήθελε να πει ο ποιητής όταν είπε ο δρόμος για το Σαν Φραντζίσκο δεν θα είναι ομαλός. Λοιπόν, ο Wang Yi σημείωσε πως κοιτώντας πίσω προς την ελικοειδή πορεία των σινοαμερικανικών σχέσεων από την έναρξη αυτού του έτους, η εμπειρία αξίζει να συνοψιστεί και τα μαθήματα θα πρέπει να αντληθούν. Ποια μαθήματα τώρα, δεν μας τα είπες καλά, διευκρίνησε. Αναφερόμενος στις συνομιλίες, ο εκπρόσωπος είπε ότι ο επικεφαλής της κινέζικης διπλωματίας τόνισε πως το πιο σημαντικό είναι η συμμόρφωση προς τη συνένεση των δύο αρχηγών κρατών να σταθεροποιούν τις διμερείς σχέσεις Κίνας και ΗΠΑ και να διατηρήσουν ανοιχτούς διάβλους επικοινωνίας. Η Κίνα και η ΗΠΑ συμφώνησαν επίσης να διεξάγουν διαβουλεύσεις για θαλάσσιες υποθέσεις καθώς και για τον έλεγχο και τη μη εξάπλωση των εξοπλισμών της προσεχείς ημέρες, ανέφερε ο εκπρόσωπος του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών. Σας είπα ότι με δεδομένο την κατάσταση στην περιοχή μας και στην Ουκρανία, εξαιρετική σημασία οι επαφές που έκανε αυτές τις 3 μέρες. Να πούμε ότι σήμερα, ενώ μέχρι χθες ήταν προθέσεις, σήμερα δήλωσε πλέον ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων ότι το πακέτο για το Ισραήλ θα πάει χωριστά και για την Ουκρανία θα βάλουν ειδικούς όρους ελέγχου για θέματα διαφθοράς, που πάνε τα λεφτά κτλ. Λοιπόν, αυτά και για την Αμερική. Πάμε τώρα στην Ουκρανία. Δεν έχουμε πολλά σημαντικά εκεί. Να πούμε μόνο ότι οι Ουκρανοί λένε ότι έκαναν επίθεση στην Κριμαία, στο στόλο του Ευξήνου Πόντου στη Σεβαστούπολη. Οι Ρώσοι λένε ότι απέκρουσαν τις επιθέσεις. Επίσης, οι Ρώσοι δηλώνουν ότι μέσα σε μια εβδομάδα κατέστρεψαν 5 γερμανικά Leopard. Κατά τα άλλα, στην Αυντίιβκα οι Ουκρανοί δηλώνουν ότι έχουν πολλές απώλειες οι Ρώσοι. Συνεχίζονται οι επιθέσεις για τον πλήρη αποκλεισμό της πόλης. Και είδα ότι ο διαπιστωμένος συνολικός αριθμός των Ουκρανών πολιτών που είναι σε διάφορες χώρες της Ευρώπης και του κόσμου ως πρόσφυγες είναι 6.218.000. Μια χώρα ολόκληρη δηλαδή. Και ξέρετε, το αύριο της Ουκρανίας, όσα λεφτά και να τους δώσουν, δεν ξέρουμε ποια εδάφη θα
απελευθερώσουν και τι και πώς, ποια θα είναι η επόμενη μέρα, όποια και αν είναι, αν λείπουν 7, 8, 10 εκατομμύρια σε περιοχές που ελέγχουν οι Ρώσοι, λείπουν και 6-7 εκατομμύρια έξω, ποιος θα μείνει στην Ουκρανία ανθρώπινο δυναμικό για να σηκώσει αυτή τη χώρα όρθια, όταν έχει και πολύ σοβαρά δημογραφικά προβλήματα, τα οποία τα θέσαμε εδώ. Ένα μεγάλο θέμα. Και πάμε στο επόμενο θέμα, που είναι η Κύπρος. Επειδή φτάνουμε στα 50 χρόνια κατοχής και κάποιοι δεν κοιμούνται, κάποιοι ονειρεύονται, να δούμε κάποιοι που ονειρεύονται και άλλοι υπάρχουν ονειροπόλοι, την απελευθέρωση της Κύπρου με άλλους όρους πιθανόν. Για να δούμε τι λένε οι φίλοι μας. Έγινε μία συνάντηση προχθές στη Λευκοσία Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, οι οποίοι είπαν μαζί να απελευθερώσουμε την Κύπρο. Ή όλοι μαζί θα σωθούμε ή όλοι μαζί θα χαθούμε. Ελληνοκύπριοι και Τουρκοκύπριοι, θεωρώντας ότι η απειλή είναι ο στρατός κατοχής και οι έπικοι. Το ξέρω, μας λένε ουτοπιστές. Γιατί το λένε αυτό? Επειδή θέλουμε το καλύτερο, το σωστό για την πατρίδα μας. Έλεγε ο Σενέρ Λεβέν την περασμένη Δευτέρα σε μια εκδήλωση όπου Ελληνοκύπριοι και Τουρκοκύπριοι παρουσίασαν και εξήγησαν την κοινή κινητοποίηση που ξεκίνησαν για την απελευθέρωση της Κύπρου, για την ελευθερία της Κύπρου. Μπορεί να μην είναι ορατή ούτε με μεγεθυντικό φακό η δημιουργία ενιαίου δημοκρατικού κράτους στην Κύπρο, εννοεί να είναι μακριά. Πολύ περισσότερο η επιστροφή των Τουρκοκυπρίων στην Κυπριακή Δημοκρατία, με ακυρωμένες τις διχοτομικές πρόνοιες που οδήγησαν στη διάλυση. Μπορεί να είναι όνειρο να σκέφτεται κανείς έτσι, αλλά από πότε είναι απαγορευμένα τα όνειρα? Από πότε ένας άνθρωπος πρέπει να σκέφτεται με τον τρόπο που του επέβαλαν οι πολιτικοί ακροβάτες ή ο διεθνής παράγοντας ή εκείνοι που θέλουν να τον υποτάξουν στα συμφέροντα ή τη μεγαλομανία τους? Σύμφωνα με τους ίδιους αυτό είναι ένα όνειρο, έλεγε ο Σενέρ στη συνάντηση. Κάτι αδύνατο, κάτι που δεν μπορεί να συμβεί ποτέ. Δεν είναι λυπηρό αυτό? Είναι αλήθεια, πολύ λυπηρό. Να λες θέλω την ελευθερία της πατρίδας μου, ονειρεύομαι την Κύπρο με ένα λαό, ένα κράτος, ανεξάρτητη, ελεύθερη, κυρίαρχη, και να σου λένε είναι αδύνατο αυτό. Δεν μπορεί να συμβεί, μην το προσπαθείς. Ούτε να το ονειρεύεσαι δεν έχεις το δικαίωμα. Τι άλλο είναι αυτό όμως από την προσαρμογή σου στις απαιτήσεις του κατακτητή, διότι αν δεν διεκδικείς την ελευθερία και τα ανθρώπινα δικαιώματα, τι διεκδικείς? Να βελτιώσεις τις συνθήκες κατοχής? Αυτό διεκδικείς. Αυτό, όταν πάβεις να ονειρεύεσαι το καλύτερο και αρχίζεις να μιλάς για το εφικτό, για το ρεαλιστικό. Ποιο είναι το ρεαλιστικό? Αυτό που σου επιβάλλει η κατοχή? Σου το ονομάζουν δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία και το χειροκροτείς. Τι μεγαλείο! Βρήκες την απάντηση στο όνειρο. Είναι η δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία. Ο άλλος το λέει δύο κράτη. Εσύ το λες δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία. Και αναπαύεται η ψυχή σου. Δεν μπορείς πια να ξεχωρίσεις ότι είναι το ίδιο. Δυο λαοί, δυο κράτη, δυο θρησκείες. Και από πάνω τους ο Δερβέναγας να εισπράττει τους φόρους υποτελείας η Τουρκία και να επιβάλλει τη θέληση του Σουλτάνου. Η επικιστική απικιοκρατία των Τούρκων εξαπλώνεται σαν ένας καρκινικός όγκος, καταστρέφοντας τα πάντα. Είτε θα σταθούμε μαζί ενάντια στα εγκλήματα πολέμου της Τουρκίας ή θα χαθούμε μαζί. Το έλεγε στην ίδια εκδήλωση ένας άλλος Τουρκοκύπριος, ο δημοσιογράφος Αζίζ Σαχ. Ένας νέος άνθρωπος που βιώνει την κατοχή μέσα στα κατεχόμενα εδάφη μας, αλλά τολμά να ονειρεύεται και να παλεύει. Και εμείς τι του λέμε αυτού του ανθρώπου? Ότι είναι ουτοπιστής. Ότι πρέπει να προσγειωθεί στο εφικτό, γιατί αυτά που πιστεύει είναι αδύνατο να συμβούν. Είτε θα σταθούμε μαζί ενάντια στα εγκλήματα πολέμου της Τουρκίας ή θα χαθούμε μαζί. Ας λένε ό,τι θέλουν οι σουρεαλιστές. Αξίζει τον κόπο. Αξίζει να το παλέψουμε. Όσο υπάρχει έστω και ένας στην τουρκοκυπριακή κοινότητα που τα λέει αυτά, αξίζει. Μα δεν είναι ένας. Μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορούμε πρώτα να απελευθερώσουμε τα υποταγμένα μυαλά των ανθρώπων μας και στη συνέχεια να απελευθερώσουμε αυτά τα εδάφη.
Το έλεγε ένας άλλος τουρκοκύπριος ομιλητής, ο οικονομολόγος Οζ Καραχάν. Τι να του πούμε του Οζ? Ότι το πιο δύσκολο απ' όλα είναι τα υποταγμένα μυαλά των ανθρώπων μας. Και επειδή είναι δύσκολο, καλύτερα να τα αφήσουμε έτσι, να ησυχάσουμε όλοι, να προσαρμοστούμε στην υποταγή. Σε τι να προσαρμοστούμε όμως? Ντροπή και να το σκέφτεται κανείς, και ας το λένε οι άλλοι ρεαλισμό. Όνειδος είναι για το ανθρώπινο είδος. Να προσαρμοστούμε στον κατακτητή μας. Σε όλες τις χώρες που το 1940 κατακτήθηκαν από τη Γερμανία, μόνο οι δοσύλλογοι προσαρμόστηκαν με τους κατακτητές. Παντού, σε όλες τις χώρες υπήρχε αντίσταση. Σε όλες τις χώρες άνθρωποι, ομάδες, οργανώσεις που δεν πίστεψαν ούτε μια μέρα ότι τελείωσε η ελευθερία τους, ότι η κατοχή ήταν παντοτινή, αγωνίστηκαν. Την ελευθερία τους δεν τη χάρισαν για να περάσουν καλά. Ούτε καν όταν δεν είχαν να φάνε. Πάλευαν και ονειρεύονταν την ώρα της ελευθερίας. Εμάς μας ζητούν να ονειρευτούμε καλύτερες συνθήκες σφαγής, καλύτερες συνθήκες κατοχής, τίποτα περισσότερο. Γιατί αν ονειρευτείς το αυτονόητο θα είσαι ουτοπιστής, μας λένε. Αν ονειρευτείς την ελευθερία με κεφαλαίο θα είσαι ψευτοπατριώτης. Αν ονειρευτείς κοινή πατρίδα για όλους τους Κύπριους πολίτες, αλλά όχι για τους Τούρκους εισβολής, θα είσαι απροσάρμοστος. Αν ονειρευτείς ανθρώπινα δικαιώματα και βασικές ελευθερίες, θα είσαι ακραίος. Όχι σενέρ. Δεν είναι όνειρο. Χρέος είναι. Και αν δεν το καταλάβουμε όλοι, αργά ή γρήγορα θα χαθούμε. Αυτό είναι το άρθρο του Αρίστου Μιχαηλίδη στην εφημερίδα Φιλελεύθερος. Να σας πω κάτι. Αυτά που λέει για τους υποταγμένους και για τους δοσύλλογους συμβαίνουν στην Ελλάδα. Η απελευθέρωση της Κύπρου κατά πάσα πιθανότητα δεν απασχολεί κανέναν. Δοσύλλογοι και υποταγμένοι, υποταγμένα μυαλά. Ενώ η απελευθέρωση της Κύπρου θα έπρεπε να αφορά όλους τους Έλληνες. Προσέξτε, για να γίνει ένα ανεξάρτητο, ελεύθερο, δημοκρατικό κράτος χωρίς νταβατζίδες. Κανέναν νταβατζί, κανένα ξένο στράτευμα πάνω. Και να ζουν οι άνθρωποι όπως το ονειρεύονται. Γιατί δεν υπάρχει αυτή η πολιτική στην Ελλάδα? Και με τι μούτρα θα υποδεχθούν το Σουλτάνο στις 7 Δεκεμβρίου στη Θεσσαλονίκη, όταν διαπράττει εγκλήματα πολέμου στην Κύπρο σήμερα που μιλάμε? Διότι ο επικισμός του νησιού και η κατοχή είναι έγκλημα πολέμου. Με τι μούτρα? Το βάλαμε στο ράφι το Κυπριακό, γιατί? Για να ετοιμάσουμε το νεκροκρέβατο της Ελλάδας? Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε. Υπάρχει ένα θέμα με τη Ζουράφα, θα το πούμε αύριο, και με τον προβληματισμό στο Μαξίμου πώς θα υποδεχθούμε τον Ερντογάν τώρα που έχει γίνει αντιδυτικός. Υπάρχει ένας προβληματισμός. Εγώ μόνο έχω να σας πω έναν επιπλέον στοιχείο, ένα στοιχείο για επιπλέον προβληματισμό εκεί στο Μαξίμου και εδώ στο Σύνταγμα, στο Υπουργείο Εξωτερικών. Προχτές ήταν στην Αίγυπτο ο Ομέρ Μπολάτ, ο Υπουργός Εμπορίου της Τουρκίας. Συμμετείχε εκεί και ήταν και ο πρόεδρος των Τούρκων Εξαγωγέων, και ο Ομέρ Μπολάτ συναντήθηκε σε κλειστή συνάντηση, δεν ήταν δημοσιογράφοι, και εκτός από τον ομόλογό του και με τον Πρωθυπουργό της Αιγύπτου. Είπαν ότι το τελευταίο διάστημα έχουν πάρει φωτιά οι εξαγωγές της Τουρκίας και συζητήσαν διάφορα πράγματα. Και ερωτάτε το κοινό, εάν η Ελλάδα πάει μονόπατα με αυτές τις ανοησίες για τη σωστή πλευρά της ιστορίας, αυτά τα έλεγε ο Μπούς, άμα δεν είσαι μαζί μου είσαι απέναντι. Αυτές είναι το πιο απολύτικο σύνθημα που υπάρχει στον κόσμο. Το πιο απολύτικο. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Τι θα πει σωστή πλευρά της ιστορίας? Ποια ιστορία? Εδώ υπάρχουν τα εθνικά μας συμφέροντα. Και ο Τούρκος πάει να αποφεληθεί, προσεγγίζει την Αίγυπτο και την Ανατολική Λιβύη. Και αναρωτιόμαστε, τι θα γίνει
αν η Τουρκία τα βρει με την Αίγυπτο και με την Λιβύη, πού θα πάμε τα συμφέροντά μας, πώς θα τα αντιμετωπίσουμε, πώς θα τα προστατέψουμε στην Ανατολική Μεσόγειο, της Κύπρου και της Ελλάδας? Αναρωτιέστε καθόλου? Γιατί ο Έλληνας Πρωθυπουργός πήγε, είδε τον Νετανιάχου, γιατί δεν πήγε στη Ραμάλα να δει και τον Αμπάς, ας τα τηλέφωνα τώρα, και γιατί δεν πάει και στο Σίσι, να δούμε τι γίνεται, να ξέρουμε οι συμφωνίες που κάναμε, εάν δεν τις υποστηρίζεις, τότε μένουν κάποια στιγμή άδεια που κάμισα, μόνοι μας θα μείνουμε. Λοιπόν, αναλύστε την επίσκεψη του Τούρκου Υπουργού Εμπορίου στην Αίγυπτο, θα σας κάνει καλό. Λοιπόν, να είστε όλες και όλοι καλά, καλή νύχτα. Πάμε να αποχαιρετήσουμε αύριο τον Οκτώβρη, να μπούμε δυναμικά στον αεργείτε. Έτσι έλεγαν στον πόντο τον ανάσπαλτο και τον αλυσμόνητο, τον Νοέμβρη, Νιόβρη για τους φίλους μας τους Κύπριους. Χθες που διάβασα την επιστολή του φίλου μας, έλεγα για το μαλλί. Δεν είναι το μαλλί, είναι το μάλι τελικά. Μάλι προέρχεται από την τουρκική λέξη μάλ, που σημαίνει πράγμα, περιουσία. Όταν σου τρώνε οι άλλοι το μάλι, δηλαδή την περιουσία, φάε και εσύ για να σου μείνει κάτι από τη δικιά σου περιουσία. Εντάξει, το διορθώνω. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα.